Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Playtball στο Roblox, άρα μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και like και το καμπανάκι και πάμε να ξεκινήσουμε. Αποφάσισα να θα παίξω 5 rounds στο Playtball και θα κλείσουμε για να είναι μικρό το βίντεο, γιατί δεν θέλω να το κάνω πολύ μεγάλο. Απλά ξεκινάμε. Όπως βλέπετε έχουμε ξεκινήσει. Τώρα παιδιά θέλω να σας δείξω ένα τέλειο ability. Θα ξετρελαθείτε. Πώς παίζεται αυτό το παιχνίδι? Μπαίνεις σε μια αρένα, στο πω έτσι, μια αρένα και υπάρχει μια μπάλα η οποία όταν γίνεται κόκκινη, τώρα βλέπετε είναι άσπρη, όταν γίνεται όμως κόκκινη, όπως τώρα, έρχεται σε σένα και πρέπει να τη χτυπήσει την κατάλληλη στιγμή. Καμιά φορά όμως παιδιά είναι πολύ, πολύ δύσκολο, όταν πάει πολύ γρήγορα ειδικά η μπάλα. Και κάπως έτσι παίζεται το Playtball. Για να σας εξηγήσω πιο καλά, δηλαδή μπαίνει σε μια αρένα με άτομα, θα πρέπει να χτυπήσει, όταν γίνεται κόκκινη σημαίνει ότι έρχεται σε σένα και θα πρέπει να χτυπήσει την κατάλληλη στιγμή. Και να, όπως βλέπετε έρχεται η μπάλα και εγώ πρέπει να πατήσω το F για να μην με σκοτώσει, γιατί άμα δεν πατήσει F μπορεί να σκοτώσει. Όπως βλέπετε ήδη σκότωσα. Υπάρχουν και διάφορα abilities, κάποια είναι σε game passes, κάποια είναι με coins εδώ. Κάπως έτσι λοιπόν παίζεται το Playtball. Τώρα παιδιά δείτε, είμαστε σε κρίσιμη κατάσταση. Δείτε. Το είδατε παιδιά τι έκανα? Αυτό το ability που σας είπα είναι τέλειο. Μπορείτε να το πετύχετε στο spin, αλλά είναι λίγες οι πιθανότητες. Σκοτώθηκα παιδιά, αλλά δεν πειράζει. Πάμε στο επόμενο round. Αλλά είδατε παιδιά τι τρόμερο ability ήταν αυτό? Δηλαδή, έτσι δηλαδή ήταν μπαμ, πήγε με τόση ταχύτητα πάνω στον παίχτη που το σκότωσε. Απίστευτο. Αλλά παιδιά πάμε στο δεύτερο round. Επίσης υπάρχουν και διάφορες μουσικές σε κάθε αρένα που παίζεις, διαφορετικές είναι, να ξέρετε. Υπάρχουν επίσης κάποια abilities που είναι δύσκολα να τα επιβιώσεις όταν σου τα κάνει κάποιος άλλος. Θέλω παιδιά να δείτε λίγο ξανά το ability, θα το ξανακάνω. Για να το δείτε λίγο παιδιά τι πραγματικά κάνει αυτό το πράγμα. Είναι απλώς just perfect για ability. Σε μια φάση παθαίνει σοκ όταν το χρησιμοποιείς για πρώτη φορά. Δεν πέθανε, αλλά σκότωσε αυτήν. Οκ. Το είδα. Κάπως έτσι λειτουργεί αυτό το ability. Ωραία. Δεν πρέπει να πάρει. Ξέρετε, επειδή πέθανα σύντομα, θα παίξω συν ένα ακόμα round. Όχι 5-6 θα παίξω. Γιατί παιδιά πέθανα σύντομα και λέω ας παίξω και λίγο ακόμη. Και ένα ακόμα. Ωραία παιδιά, πάμε στο τρίτο round. Παιδιά, πολύ μικρά ήταν τα rounds, πρέπει λίγο οπότε θέλω να είναι παλά με μεγάλα και με μεγάλη πλάκα να έχουν. Ελπίζω παιδιά να έχει πλάκα, να μπορέσω να το κάνω όσο πιο διασκεδαστικό μπορώ. Αυτός πάγωσε τώρα την μπάλα. Όσο λίγα άτομα επίσης κάτσε, όσα πιο πολλά άτομα πεθαίνουν, τόσο πιο δύσκολο γίνεται, γιατί αυξάνονται οι πιθανότητες για να έρθει η μπάλα σε σένα. Έγινε γρήγορη. Πάλι που δεν ήρθε σε μένα. Ωραία. Ξαναπάγωσε την μπάλα αυτός. Ποιος το έκανε? Αυτός που πάγωσε την μπάλα δεν την ξαναπάγωσε.
όταν πάει γρήγορα η μπάλα, πιστεύω ότι είναι δύσκολο να χρησιμοποιήσεις το ability. Όχι ρε φίλε, γιατί πεθαίνω, ήθελα να το πω. Δηλαδή παιδιά, μόλις έπαιξα 3 rounds και ήταν σαν να μην έπαιξα τίποτα, γιατί παιδιά τώρα και στα 3 πέθανα πολύ σύντομα και δεν ξέρω. Λέτε να βάλω άλλο ability. Ας το κρατήσω για λίγο αυτό. Φαίνεται τέλειο. Ωραία. Ωραία παιδιά, θα προσπαθήσω σε αυτό το round να μην χάσω και πολύ και να μην χάσω εύκολα. Ή να προσπαθήσω για παράδειγμα να παραμείνω όσο πιο πολύ μπορώ στο παιχνίδι. Αυτή νομίζω είναι μια από τις αγαπημένες μου μουσικές του παιχνιδιού. Ωραία, πάμε. Τη σκότωσα. Τέλεια. Το Raptor Ability αυτό μου αρέσει, πιστεύω πολύ. Είναι αυτό το αγαπημένο μου. Από όσα έχω. Αυτός έχει speed boost. Κάτι σαν speed boost έχει αυτός. Πάλι σε μένα. Πάλι με σκότωσε. Μακάρι δεν μπορούσα να γίνει σαν αυτόν, παιδιά. Τι να κάνουμε. Μα πού το βρίσκει αυτό το speed boost. Κάνει κάτι πράγματα. Οι άλλοι δεν έχουν κάτι καλές πιθανότητες. Κάτι πιθανότητες οι οποίες ούτε εγώ τις καταλαβαίνω. Πώς να τις κάνω. Νομίζω βρήκα ένα ability που μπορώ να αγοράσω. Θα αγοράσω αυτό, το Force Field. Υπάρχει και το Swap, υπάρχει και το Blink. Ξέρεις τι, θα αγοράσω. Πιστεύω θα αγοράσω αυτό εδώ. Το αγόρασα και θα το κάνω equipped. Λοιπόν παιδιά, θέλω να δω τώρα αν αυτό το Force Field θα με χρησιμεύσει. Θα μου χρησιμεύσει. Και εδώ κάτι εικόνες παιδιά. Άρα παιδιά, πάμε. Λοιπόν, ξεκινήσαμε. Πρέπει να χρησιμοποιώ το Force Field μόνο σε ειδική ανάγκη παιδιά. Οπότε χρειάζεται. Όταν θα είναι ελάχιστα άτομα, τότε θα το χρησιμοποιήσω λογικά. Θα είναι και πιο γρήγορη την μπάλα, πιστεύω τότε θα το κάνω. Πιστεύω θα παίξω παραπάνω από 5 rounds παιδιά, θα παίξω το πολύ 10 θα παίξω. Τώρα έχω παίξει γύρω στα 4-5 rounds. Άρα παιδιά έβαλα τώρα σπίδα. Είδατε παιδιά, αυτή ήταν χρήσιμη περίπτωση. Ωραία. Ωραία, σκότωσα έναν. Έλα, ωραία. Γρήγορα να κατεβεί το cooldown. Stand-off, παιδιά, έχουμε stand-off. Ωραία, παιδιά. Καλή μου τύχη. Άρα, παιδιά, καμιά φορά δεν πατάω το block τη στιγμή που πρέπει και χάνω. Αλλά παρέμεινα πολύ ώρα στο παιχνίδι. Και έφτασα και 2 χες. Λοιπόν, σκέφτηκα να τα κρατήσω τώρα αυτά τα coins που θα πάρω και παραπάνω, να τα κρατήσω για κάτι πιο ωραίο, πιο καλό. Μπορεί για αυτά εδώ, για κάποια άλλα abilities που υπάρχουν.
Όπα, παιδιά. Τι, πάλι καλά. Το πρόσεξα. Οκ. Ωραία. Πάει σε πολλούς παίχτες η μπάλα. Για να δούμε παιδιά, τι θα δούμε. Ξέρεις να πηγαίνει γρήγορα. Ας βάλω σπίδα. Νομίζω παιδιά πρέπει να το κάνω λίγο upgrade για να κρατάει πιο πολύ ώρα. Ωραία, σκοτώθηκε αυτή. Κοπέλα βασικά. Να είμαι λίγο πιο ευγενικός. Παιδιά. Όπα, παιδιά, stand off, παιδιά. Για να δούμε. Πάμε. Κέρδισα, παιδιά. Κέρδισα. Ναι ρε φίλε. Το πρώτο round σε αυτό το βίντεο που νίκησα. Τέλεια. Αυτό λέω. Για αρχή θα το κάνω ένα upgrade. Για να έχει παραπάνω, για να κρατάει παραπάνω η ασπίδα. Τώρα αυτά εδώ δεν θα τα ξοδέψω καθόλου. Πρέπει να τα κρατήσω. Όπα, τι έχουμε εδώ. Ωραία, σκοτώθηκε αυτός. Ωραία, συνεχίζουμε. Επίσης, παιδιά, αν παρατηρείτε, να ξέρετε ότι εγώ κάνω βίντεο, κάνω διάφορα κλιπάκια μικρά για να μην για παράδειγμα τα έχω όλα μέσα σε ένα βίντεο και γίνουν μεγάλα. Αλλά επίσης να μην γίνει τόσο μεγάλο το βίντεο, όπως το φαντάζομαι. Λοιπόν, σκέφτηκα να παίξω αυτό. Θα παίξω, νομίζω, κι άλλο ένα. Αυτό μπορεί και άλλα δύο μπορεί να παίξω. Απλά στο επόμενο θα σας δείξω μόνο το stand-off. Άμα πάω εκεί πέρα. Ωραία. Το είδατε παιδιά, μόλις έβαλα σπίδα σκοτώθηκε. Πίστευτο. Λέω το άλλο να δείξω μόνο το stand-off και μπορεί να κλείσουμε. Αλλά άμα δω ότι δεν είναι μεγάλο, μπορεί να παίξω ολόκληρο εκείνο το round και άλλο ένα συν και θα τελειώσουμε. Παιδιά, ότι δεν ήταν πολύ μεγάλα, αλλά εντάξει, αυτό όμως θα το δείτε ολόκληρο. Παιδιά, αυτός τώρα χρησιμοποιεί, αυτή τώρα, νομίζω αυτή ή κάποιος άλλος χρησιμοποιήσει αυτό ένα ability που δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις abilities για μικρό χρονικό διάστημα. Να δούμε. Αλλά σπίδα καλύτερα. Δεν ξέρετε τι μπορεί να γίνει. Είδατε παιδιά, με την ασπίδα σκότωσα κάποιον. Τέλεια. Είδατε παιδιά. Κατεβαίνει. Είδατε παιδιά πόσο... Είδατε παιδιά πόσο κατέβαινε το cooldown. Όπα. Δεν πειράζει παιδιά. Για πάνω απ' όλα. Λοιπόν παιδιά, δεν ξέρω τώρα. Εφόσον πέθανα σε μικρό διάστημα, μπορεί να δείξω σε ένα επόμενο μόνο το stand-off, να φτάσω εκεί και μετά να δείξω ένα ολόκληρο round και να τελειώσουμε επιτέλους. Άρχισα παιδιά να μην δείξω το stand-off μόνο γιατί δεν θα έχει σημασία. Απλά λοιπόν θα παίξω ένα τελευταίο round και θα κλείσουμε. Μπορεί να πάρει γύρω στα 20 λεπτά το βίντεο που θα
θα το κάνω στο μοντάζ, αλλά δεν πειράζει. Πιστεύω ότι έπαιξα αρκετά round για σας. Ωραία παιδιά, είμαστε εδώ πέρα. Είναι πάρα πολλά τα άτομα. Θα ανεβώ εδώ πάνω, σε ένα μακρινό σημείο. Εδώ. Ας χρησιμοποιήσω... Κοιτάξτε. Άρα έχω σπίδα. Οκ. Ωραία παιδιά, δείτε τώρα. Ούπα ρε! Ούπα ρε! Δεν το είδατε παιδιά. Απίστευτο. Τη γλίτωσα πάλι καλά. Είδατε παιδιά πόσο γρήγορα κατέβηκε. Ωραία παιδιά, σπίδα. Ωραία παιδιά, είδατε πόσο κάποια φορά χρησιμοποιεί μια σπίδα. Μπουμ. Άντε γεια. Παμ. Ω παιδιά, stand off, παιδιά, stand off. Έρχεται παιδιά, έρχεται. Πάμε. Δεν περάσει παιδιά. Καμιά φορά είναι λίγο δύσκολο το stand-off, αλλά καμιά φορά όμως νικάω εδώ πέρα. Λοιπόν παιδιά, νομίζω πως έπαιξα αρκετά για σήμερα. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Συγγνώμη αν είχα καιρό να κάνω βίντεο. Θα προσπαθώ από εδώ και πέρα να κάνω περισσότερα βίντεο τώρα που έρχονται και τα Χριστούγεννα. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, like και κούδωνα καμπανάκι, και σας παρακαλώ γράψτε μου και σχόλια γιατί θα τα εκτιμήσω. Και από μένα, γεια σας!